Το τέταρτο ανοιχτό ατομικό πρωτάθλημα Blitz, το οποίο θα έχει διεθνή αξιολόγηση, διοργανώνουν η Ένωση Σκακιστικών Σωματείων Περιφέρειας Πελοποννήσου και ο Σκακιστικός Σύλλογος Περσέας Άργους. Οι αγώνες θα διεξαχθούν την Κυριακή 5 Οκτωβρίου στις 11 το πρωί στο Ιδιωτικό Εκπαιδευτήριο Νέο Σχολείο, στο 3ο χιλιόμετρο Άργους Ναυπλίου. Το τουρνουά θα διεξαχθεί με το ελβετικό σύστημα σε 9 γύρους. Ο χρόνος σκέψης για κάθε παίκτη είναι 5 λεπτά, ενώ επιπλέον από την πρώτη κίνηση και για κάθε κίνηση που ολοκληρώνει ο παίκτης, παίρνει ακόμα 3 δευτερόλεπτα χρόνου σκέψης. Περισσότερες λεπτομέρειες στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Ξεκίνησαν οι δραστηριότητες της σχολής του Σκακιστικού Συλλόγου Περσέας Άργους. Τα μαθήματα γίνονται κάθε Σάββατο από 5 μέχρι 9 το απόγευμα. Είναι σε τρία τμήματα, αρχαρίων, μέσων και προχωρημένων. Μπορεί να έρθει όποιος θέλει κάθε Σάββατο από τις 5 μέχρι τις 10 στα εκπαιδευτήρια Μαλτέζο, που είναι η έδρα του Συλλόγου και γίνονται τα μαθήματα, να λάβει ό,τι πληροφορίες χρειάζεται για το σκάκι, για τα μαθήματα, γενικά για ό,τι τον ενδιαφέρει πάνω σε αυτό το θέμα. Ο Σύλλογος μας, ο Περσέας Άργους, διοργανώνει την Κυριακή που μας έρχεται, 5 Οκτωβρίου, τουρνουά μαζί με την Ένωση Σκακιστικών Σωματείων Περιφέρειας Πελοποννήσου, το τέταρτο ατομικό πρωτάθλημα Blitz σκακιού της ΕΣΠΕΠ. Το Blitz αφορά το σκάκι 5 λεπτών, είναι ένας από τους επίσημους χρόνους της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας και συνοδεύεται με διεθνή αξιολόγηση. Θα είναι περίπου 7 ή 9 παρτίδες με 5 λεπτό χρόνο σκέψης για την παρτίδα και 3 δευτερόλεπτα προσάυξηση για κάθε κίνηση. Γίνεται στο νέο σχολείο, στο 3ο χιλιόμετρο Άργους Ναυπλίου, στη Δαλαμανάρα, στα εκπαιδευτήρια Νέο Σχολείο. Μπορούν να λάβουν μέρος όσοι σκακιστές θέλουν, είναι ανοιχτό το πρωτάθλημα. Βέβαια για τους σκακιστές της ΕΣΠΕΠ, της Περιφέρειας Πελοποννήσου, θα υπάρχουν και ειδικά κύπελα και μετάλλια και θα ανακηρυχθεί και ο πρωταθλητής ΕΣΠΕΠ. Η συνδιοργάνωση γίνεται με την ΕΣΠΕΠ και το Σκακιστικό Σύλλογο Περσέας Άργους. Πληροφορίες περισσότερες μπορεί να πάρει όποιος θέλει στο site του συλλόγου μας, chessargos.blogspot.gr. Θα έχουμε κατηγορία ειδική για τα παιδιά, θα δοθούν κύπελα στον πρώτο νικητή, στον πρώτο ΕΣΠΕΠ καθώς και στην πρώτη γυναίκα. Θα πάρουν κύπελα και οι έφηβοι και μετάλλια σε διάφορες κατηγορίες. Σας περιμένουμε όλους στα εκπαιδευτήρια Νέο Σχολείο την Κυριακή 11 η ώρα, είναι οι αγώνες, όποιος θέλει να λάβει μέρος και να συμμετάσχει στο τουρνουά αυτό. Στο τουρνουά αυτό μπορεί να λάβουν μέρος όλες οι ηλικίες, από μικρά παιδιά μέχρι και ηλικιωμένοι. Υπάρχουν έπαθλα για όλες τις κατηγορίες. Χρειάζεται να δηλώσουν συμμετοχή έστω μία ώρα πριν τους αγώνες, ακόμα και στο χώρο των αγώνων, δηλαδή την Κυριακή 10 η ώρα. Νωρίτερα μπορούν να δουν πληροφορίες για τις δηλώσεις της συμμετοχής στο site του Συλλόγου, το chessargos.blogspot.gr.